σωστό και ενημερωμένο και ενσπείρουμε όλα αυτά τα ωραία πραγματάκια, τα φυτεύουμε μέσα στα social media σαν posts και έχουμε αυτό το διπλό όφελος. Ναι, Θα μιλήσουμε και για social media, έτσι. Ναι, αλλά στο site είπαμε ότι ένας εύλογος χρόνος για να κάνεις ανέβασμα είναι κάθε 2 εβδομάδες. Όχι, δεν είπαμε αυτό. Είπαμε ότι τουλάχιστον κάθε 2 εβδομάδες πρέπει να αλλάζει το site σου. Τώρα αν έχεις κοσμήματα και έχεις ας πούμε 15 καινούργια την εβδομάδα, θα τα ανεβάζεις σιγά σιγά κάθε μέρα, 2-3 κάθε μέρα. Ή θα κρατήσεις την Παρασκευή προς το τέλος της ημέρας για να τα ανεβάσεις. Είναι καλύτερο από το Σαββατοκύριακο. Κάτι χέρια ήταν. Όχι. Δεν ήταν χέρια, δεν το γνώσασταν. Ωραία. Πολλοί με ρώτησαν στο διάλειμμα, μου την πέσανε καταρχήν για το όνομα. Γιατί αφού εγώ έχω ένα όνομα που είναι γνωστό κλπ. Ναι, αν έχεις ένα γνωστό όνομα, φτιάξω το site. Δηλαδή βάλω στη διεύθυνση του. Α. Ναι. Δεν ήρθες μόνο εσύ όμως. Ήρθε κι άλλος κύριος και είπαμε για το όνομα. Εμένα με γνωρίζω σαν Άγγελο Μπούσλας, ηλεκτρολόγος. Πώς αρέσει πρέπει να καταλάβω. Είμαι ηλεκτρολόγος. Είναι ηλεκτρολόγος. Σου έδωσε κάποιος την απάντηση, όχι εγώ, Μπούσιας Παύλα ηλεκτρολόγος. Ωραία. Να φαίνεται, δηλαδή, το καλύτερο που μπορεί κάποιος να πετύχει είναι μέσα στη διεύθυνση να έχει το προϊόν ή την υπηρεσία, γιατί έτσι ψάχνει ο κόσμος. Εκτός εάν είσαι αποφασισμένος να δώσεις χρήματα στη διαφήμιση. Κάνεις διαφήμιση. Οκ, ναι. Σε αυτή την περίπτωση, αν λες ότι εγώ θα κάνω το όνομά μου γνωστό, εννοείται ότι θα βάλεις το όνομά σου. Αλλά με την προϋπόθεση ότι ξέρεις πως πρέπει να ρίξεις λεφτά στη διαφήμιση. Ναι. Δηλαδή. Οκ. Δεν σου κοστίζει κάτι. Δεν κλικάρει κάποια διαφήμιση για να σε χρεώνει. Και χαρά. Ναι, αλλά θέλω να βγαίνει το ισχύον. Πώς? Πρέπει κάπως να Δεν βγαίνει ψηλά στα αποτελέσματα. το φτιάχνουμε. Άμα το κρατήσεις στο site σωστό, ενημερωμένο, του βάζεις περιεχόμενο κλπ. Σιγά σιγά θα ανέβει. Πρέπει να δέχει το όνομα του Καζατζίδης Παύλα Πισκοτά. Ναι, ρωτάω. Υπάρχουν για να σας πει. Πάμε να δούμε λίγο για τη διαφήμιση γενικά στο διαδίκτυο. Αυτό θα είναι το δεύτερο κομμάτι και το τρίτο κομμάτι θα είναι τα social media. Πάμε να δούμε τι παίζει. Ναι. Εδώ σας έχω τους 5 λόγους που κάποιος πρέπει να επιλέξει την διαφήμιση στο διαδίκτυο. Το πρώτο είναι το δολαριάκι, έτσι. Η διαφήμιση στο διαδίκτυο έχει χαμηλότερο κόστος από τη διαφήμιση σε άλλα μέσα. Δεν λέω να πάτε σε ένα τοπικό ραδιοφωνικό σταθμό και να του δώσετε 150 ευρώ για διαφήμιση για ένα μηνά. Δεν λέω αυτό. Το συγκρίνουμε με μαζικά μέσα ενημέρωσης. Ωραία. Και αν πει κάποιος, είναι μαζικό μέσο ενημέρωσης στα social media. Ερώτηση. Πόσοι βρίσκονται στο Facebook, Έλληνες? 4,5 εκατομμύρια. Πόσοι από αυτούς μπαίνουν κάθε μέρα? Το 40%. Μόνο. Εντάξει, δεν μπαίνουν και τα 4,5 εκατομμύρια. Το μισό εκατομμύριο είναι ψεύτικα προφίλ. Πώς? Δεύτερα. Ναι. Μήπως δεν το λένε στη γυναίκα και μπαίνει πάρα πολλοί κόσμος στα social media. Στο Twitter, ας πούμε, που είναι αρκετά μικρότερο, έχεις 500.000. Έχεις 1 εκατομμύριο προφίλ, αλλά τα 500.000 είναι ενεργά. Στο LinkedIn είναι 1.200.000 για αυτούς που κάνουν B2B. Αυτό το LinkedIn είναι ότι είναι το Facebook, αλλά για business. Είναι business networking, όχι φίλοι, αλλά επιχειρήσεις και
άνθρωποι οι οποίοι είτε ψάχνουν για δουλειά, είτε έχουν μια επιχείρηση, είτε είναι υπάλληλοι και θέλουν να υπάρχει εκεί το βιογραφικό τους και να φαίνονται ποιοι είναι, τι κάνουν, ή επιχειρήσεις οι οποίες αναζητούν συνεργάτες, αναζητούν υπαλλήλους, αναζητούν κανάλια διανομής κλπ. Πολύ, πολύ δυνατό εργαλείο, πάρα πολύ δυνατό εργαλείο. LinkedIn. Αυτό το πούμε στο τέλος, έτσι. Ναι. Πώς καταλαβαίνεις ένα fake λογαριασμό στο Facebook? Πώς καταλαβαίνεις ένα fake λογαριασμό στο Facebook? Δεν ξέρω, έχει τυποποιημένα posts, έχει μόνο φωτογραφίες αυτού ή αυτής, ανδρός ή γυναίκας, δεν αναφέρεται σε προσωπικά ζητήματα, θέματα, στιγμές κλπ. Έτσι, κάνει πολύ γενικά posts. Το λέω αυτό γιατί επειδή κάνω διαφήμιση μέσω Facebook, μου είχε κάποιος ο οποίος ήταν αραβικό όνομα και την άλλη μέρα Ιβανή και τέτοια πράγματα. Τώρα για αραβικό δεν ξέρω, δεν μπορώ να σου πω. Όχι, λέω γενικά, ας πούμε, επειδή το έκανα like και είναι... Ας μην κάνουμε like και σε όποιον να είναι, αλλά έτσι κι αλλιώς τι σε νοιάζει αν υπάρχουν και μερικά ψεύτικα προφίλ στο Facebook? Ναι, αυτό έχει... Το δεύτερο με το πιλαράκι που έχει τη μεζούρα. Τα πάντα είναι μετρήσιμα. Οι εμφανίσεις, πόσες φορές εμφανίστηκε η διαφήμισή μας. Τα κλικς, πόσες φορές κλικαρίστηκε η διαφήμισή μας. Τι έγινε αφού κάποιος ήρθε στο site μας μετά από διαφήμιση? Πήγε μέσα, μάλιστα. Πού πήγε, είδε προϊόντα, ποια, έβαλε στο καλάθι, το παράτησε, αγόρασε και τελικά μέσα από τη διαφήμιση πόσοι αγόρασαν. Άρα έδωσα 1.000 λεπτά για τη διαφήμιση, πόσα πήρα πίσω? Ή μπαίνει κάποιος στο ίντερνετ, πέφτει πάνω στη διαφήμισή μας, κλικάρει, έρχεται μέσα στο site και δεν αγοράζει. Αλλά μπαίνει μετά από 10 μέρες, 15 μέρες, χωρίς να κλικάρει διαφήμιση, απλά επειδή θυμάται το site μας και αγοράζει. Αν δεν έχει σβήσει τα cookies του στον υπολογιστή, δηλαδή κάποιους σπιούνους στους οποίους μας πετάνε τα sites και η Google όταν κάνουμε περιήγηση και μαρκάρουν από πού περνάμε, μπορούμε να έχουμε όλη αυτή την πληροφόρηση. Είναι κάποια... Καλή σπιούνη. Καλή, ναι. Όταν δηλαδή αν έχεις ρυθμίσει το browser να διαγράφει το ιστορικό κάθε μέρα, δεν μπορεί να σε πει κάποιος. Οπότε εκεί μπορείς να κάνεις πολλά πράγματα. Μπορεί δηλαδή να πεις θέλω να στήσω μια διαφημιστική καμπάνια η οποία να απευθύνεται σε αυτούς που μπήκανε μέσα στο site μου και δεν έκαναν αυτό. Ή σε αυτούς που μπήκαν στο site μου και μπήκανε στο συγκεκριμένο προϊόν. Οπότε να κάνεις μια διαφήμιση για το συγκεκριμένο προϊόν που να απευθύνεται σε αυτούς που μπήκαν και δεν το αγόρασαν. Έτσι. Να τους βρεις τα email τους? Όχι. Δεν μπορείς. Μπορείς όμως να στήσεις μια καμπάνια είτε στο Facebook είτε στην Google που να τη βλέπουν μόνο αυτοί. Βέβαια. Πρέπει κάποιος να στο δείξει. Όχι, μπορεί να πάρεις να μιλήσεις μαζί με το Google στο τηλέφωνο, θα μιλήσεις με email στο Μιλάνο, είτε είναι στην Ιρλανδία. Και θα σε βοηθήσει να στήσεις μια καμπάνια με αυτόν τον τρόπο. Απλά αυτό που χρειάζεται να κάνεις είναι ένα κομμάτι κώδικα που τον φτιάχνεις μέσα από το εργαλείο είτε του Facebook είτε της Google, να το τοποθετήσει κάποιος στο σωστό σημείο μέσα στο site σου. Οπότε εκεί μπορεί να θέλεις απλά κάποιον, αυτόν μάλλον που σου έχει στήσει το site. Ναι. Τι προτείνω, να το πούμε αφού τελειώσουμε αυτή την παρουσίαση. Τι προτείνω πού? Ωραία. Ένα άλλο συστατικό του digital advertising είναι η πολύ καλή στόχευση. Δηλαδή, όπως είπαμε, μπορεί να στοχεύσεις ανθρώπους που έχουν περάσει μέσα από ειδικά σημεία του site σου. Μπορεί να στοχεύσεις τις αραβωνιασμένες γυναίκες που είναι στη Θεσσαλονίκη και είναι από 25 έως 35 μέσα από Facebook. Μπορεί να στοχεύσεις τους φίλους αυτών οι οποίοι δηλώνουν αραβωνιασμένοι ή οι οποίοι δηλώνουν
δηλώνουν παντρεμένοι ή μπορεί να στοχεύσει στις μανούλες που έχουν παιδιά από 6 έως 12 ετών στο Facebook. Μπορεί να στοχεύσεις αυτούς που λαμβάνουν email από τον ανταγωνιστή σου, Google. Μπορεί να στοχεύσεις αυτούς που έχουν κάνει like στη σελίδα του ανταγωνιστή σου, Facebook. Μπορεί να στοχεύσεις αυτούς που κάνουν follow στο Twitter έναν ανταγωνιστή σου. Τι άλλο. Τίποτα άλλο. Νομίζω αυτά είναι αρκετά. Μπορεί να στοχεύσεις τους πάντες. Ακριβώς. Αυτό εδώ είναι το πιο σημαντικό ίσως. Η παρέα η οποία βρίσκεται online συνεχώς, έτσι. Πλέον πολύ μεγάλο ποσοστό από εμάς βρίσκεται συνεχώς μπροστά από δύο οθόνες. Κομπιούτερ, κινητό. Τηλεόραση, tablet. Οπότε είμαστε συνεχώς online. Και το επόμενο βήμα της online επικοινωνίας είναι να μας βάλει να κάνουμε login και στην τηλεόρασή μας όταν την ανάβουμε. Γιατί εκεί θα υπάρχει browser και γιατί εκεί θα μπορείς να έχεις τα στοιχεία της πιστωτικής σου ή το PayPal, οπότε όποιος έχει κάποιες εντελώς καινούργιες τηλεοράσεις βλέπει ότι το τηλεχειριστήριο είναι και ποντίκι. Οπότε φανταστείτε μια εποχή όπου θα βλέπουμε ένα serial ή ένα έργο και στο πλάι θα πετάγεται μια διαφήμιση η οποία θα λέει 5 κομμάτια έμειναν από το παλτό που φοράει η πρωταγωνίστρια και κάνουν τόσο, αγόρασε τώρα. Κλικ στο site ή και χωρίς να μεταβούμε στο site, κλικ για αγορά, έχουμε κάνει login στην τηλεόρασή μας, μας αναγνωρίζει, πιστωτική, φύγαμε. Και φοράμε το παλτό της πρωταγωνίστριας την επόμενη μέρα. Όχι, είναι δικιά μου σκέψη, αλλά... Πώς? Τι νομίζετε ότι δεν θα γίνει? Και βέβαια, οι διαφημίσεις online είναι multimediaικές. Είναι εικόνα, ήχος, βίντεο, κείμενο, τα πάντα. Οπότε δεν υστερούν από τις διαφημίσεις που μπορούμε να παίξουμε στα υπόλοιπα μέσα. Αυτό είναι το πρώτο banner που δημιουργήθηκε ποτέ. Λέει, have you ever clicked your mouse right here? You will. Αυτό ήταν το 1994. Μετά ήρθαν οι διαφημίσεις στην Google το 2002, στο YouTube το 2005 και στο Facebook το 2007. Το Facebook είναι ήδη 12 ετών και η Google προχθές έκλεισε τα 18. Εδώ βλέπουμε κάποιες, όπως λέγονται, rich media διαφημίσεις, δηλαδή διαφημίσεις οι οποίες δεν είναι απλά ένα στατικό banner, μια στατική εικόνα, έτσι. Είναι rich media, μπορεί να ξεφυλίσει κάποιος το site για να ανακαλύψει τη διαφήμιση ή μια διαφήμιση η οποία παίζει σε διάφορες φάσεις. Υπάρχουν διαφημίσεις όπου συμπληρώνεις τα στοιχεία σου. Υπάρχουν διαφημίσεις οι οποίες τρέχουν στο site και περιμένεις να σταματήσουν για να κλικάρεις το X επειδή σε εκνευρίζουν, εδώ στα δεξιά. Υπάρχουν διαφημίσεις που ξεδιπλώνουν. Αυτές είναι οι rich media διαφημίσεις. Τις υποστηρίζει και η Google πλέον. Υπάρχουν οι λεγόμενες native διαφημίσεις. Τι σημαίνει αυτό? Είναι σχετικά καινούριο. Είναι διαφημίσεις οι οποίες μοιάζουν με το περιεχόμενο του site. Επειδή τα banners, οι περισσότεροι από εμάς, εκτός αν έχουν ένα πολύ ενδιαφέρον μήνυμα ή ένα πολύ ενδιαφέρον δημιουργικό, τα κάνουμε χ, έτσι. Ήρθαν λοιπόν κάποιες εταιρείες και είπαν ok, θα συνεργαστούμε με τα sites και θα φτιάξουμε native διαφημίσεις. Διαφημίσεις δηλαδή που μοιάζουν πολύ με το περιεχόμενο του site και κάπου υπάρχει σε ένα σημείο τους με αχνά γκρι γράμματα η λέξη sponsored ή η λέξη διαφήμιση. Οπότε ο κόσμος δεν το βλέπει σαν διαφήμιση και τον ενδιαφέρει γιατί μοιάζει το περιεχόμενο και η εμφάνιση με το υπόλοιπο περιεχόμενο του site. Ας πούμε, έχεις ένα site για ιατρικά θέματα και ένας γιατρός θέλει να βάλει εκεί μια διαφήμιση. Τη βάζει με μορφή άρθρου
το κλικάρεις, πηγαίνεις στο site του γιατρού, όπου εκεί αρχίζεις και διαβάζεις το άρθρο, αλλά κάπου στο ενδιάμεσο σου λέει αν θέλεις περισσότερες πληροφορίες κάλεσε εδώ ή είμαστε εδώ για να σε βοηθήσουμε κλπ. Αυτές είναι οι native διαφημίσεις και χρεώνονται με τις εμφανίσεις ή συνήθως με τα clicks, όταν κάποιος κλικάρει δηλαδή. Και ο άλλος που επιτρέπει. Πώς? Ο άλλος που έχει το site, το ξένο site. Μα αφού πληρώνεται, το site πληρώνεται για τη διαφήμιση. Πιστεύετε, τι πληρώνεις ναι, η Google πληρώνει το 55%. Αν έχεις ένα site που έχει πολλή κίνηση και θες να βάλεις διαφήμιση τρίτων, έτσι, να φιλοξενήσεις τη διαφήμιση τρίτων, η Google με κάθε κλικ παίρνει το 45% του κόστους και το 55% το παίρνεις εσύ. Εδώ έχουμε μια περίπτωση διαφήμισης της Google. Κάποιος ψάχνει για κάτι και τα πρώτα έως και 4 αποτελέσματα πλέον είναι διαφήμιση. Έτσι. Και μετά πιο κάτω έχεις τα λεγόμενα οργανικά αποτελέσματα, που είναι αποτέλεσμα του SEO, δηλαδή μιας διαδικασίας που μας βοηθάει να βγαίνουμε ψηλά στα αποτελέσματα αναζήτησης, όχι όμως τα διαφημιστικά. Έτσι, αυτό το κάνουμε με το Google AdWords, είναι μια διαφημιστική πλατφόρμα της Google και μπαίνουμε μέσα και στείλουμε διαφημίσεις είτε κειμένου είτε με banners που εμφανίζονται σε συνεργαζόμενα με την Google Sites. Άλλος τρόπος είναι το λεγόμενο affiliate marketing. Το affiliate marketing πώς δουλεύει? Είμαι εγώ μια διαφημιστική εταιρεία ή ένας affiliate marketeer και έχω συνάψει μια σύμβαση με πολλές δεκάδες και εκατοντάδες και χιλιάδες sites. Και έρχεσαι εσύ ο διαφημιζόμενος σε μένα και μου λες, θέλω να βάλω κάπου μια διαφήμιση, αλλά να πληρώνω με το αποτέλεσμα. Όχι να πληρώνω με την εμφάνιση ή με το κλικ. Θέλω όταν κάποιος αγοράζει να πληρώνω. Γίνεται? Και σου λέω εγώ γίνεται. Γιατί έχω πει στα συνεργαζόμενα sites, παιδιά, θα βάλουμε μια διαφήμιση αυτού του διαφημιζόμενου. Και κάθε φορά που κάποιος κάνει αγορά, δηλαδή κάποιος που αγοράζει ένα γλυκό ή υπηρεσίες ή δεν ξέρω τι άλλο, βρεφικά είδη, θα παίρνετε τόσα λεφτά. Και το τόσα λεφτά μπορεί να είναι από λίγα, 5-6 ευρώ, έως και πάρα πολλά. 50-60, ανάλογα με το αντικείμενο. Οπότε εμφανίζεται η διαφήμισή μας στα affiliate sites και χρεωνόμαστε μόνο όταν γίνει μία αγορά. Ποσοστό δηλαδή. Αυτό είναι ένα ποσοστό, ναι, στην ουσία είναι ένα ποσοστό. Δηλαδή παίρνει ποσοστό, δίνεις ποσοστό. Δίνεις ένα ποσοστό επί των πωλήσεων. Οπότε πρέπει να είσαι e-shop οπωσδήποτε, να φανεί η πόλη. Ή θα πρέπει να είσαι e-shop ή αν είσαι κάποιος επαγγελματίας που προσφέρει κάποια υπηρεσία, να έχεις μια φόρμα που κάποιος θα την συμπληρώσει για να επικοινωνήσεις μαζί του. Ή ας πούμε μπορεί ακόμα να δουλέψει και με τηλέφωνο. Υπάρχουν sites που έχουν το τηλέφωνο και από κάτω έχουν ένα link που λέει συμπληρώστε το τηλέφωνο σας για να σας καλέσουν. Και εκεί τι κάνεις, επειδή δεν θες να πάρεις εσύ τηλέφωνο το site, θέλεις να σε καλέσει αυτό, με το που κάνεις κλικ, βάζεις σε ένα πεδίο που εμφανίζεται το τηλέφωνο σου και σε καλεί το ίδιο το site. Οπότε το site μπορεί να θέλει να πληρώνει μια διαφήμιση την οποία θα την πληρώνει όταν κάποιος βάζει το τηλέφωνο του. Ναι, αλλά άμα πάρει ο πελάτης κατευθείαν στο μαγαζί, θα να ξέρει ο άλλος που το προωθεί τη διαφήμιση για να πάρει. Για να φτάσει κάποιος στο site του διαφημιζόμενου, έχει δει μια διαφήμιση κάποια. Την κλικάρει. Έρχεται. Κάνει την ενέργεια. Είτε αγορά, είτε συμπλήρωση φόρμας, είτε συμπλήρωση τηλεφώνου. Οπότε έχει συμφωνηθεί ότι όταν κάποιος κάνει μία από αυτές τις ενέργειες, τότε θα χρεωθεί ο διαφημιζόμενος χρήματα για τη διαφήμιση, τα οποία θα πάρει ο affiliate marketeer. Δεν είναι αγορά του, είναι το άνοιγμα στο Ό,τι έχει συμφωνηθεί. Ό,τι έχει συμφωνηθεί. Έχεις εσύ ένα site το οποίο λέγεται τα νέα της Εύβοιας.
Και ο φίλος μας, ο οποίος είναι ηλεκτρολόγος, έχει βάλει μια affiliate διαφήμιση στο δικό σου το site. Κλικάρω εγώ τη διαφήμιση, πηγαίνω στο site του και είτε συμπληρώνω μια φόρμα, είτε συμπληρώνω κάποιο τηλέφωνο, κάτι μετρήσιμο τέλος πάντων. Οπότε τότε χρεώνεται τη διαφήμιση την οποία πληρώνεσαι εσύ. Έτσι δουλεύει το affiliate. Τώρα, πώς αγοράζουμε διαφημίσεις? Υπάρχουν αυτοί οι τρόποι. Είτε πάμε απευθείας στο κάθε site που φιλοξενεί διαφημίσεις και του λέμε θέλω να βάλω μία διαφήμιση. Όταν πάμε μόνοι μας, συνήθως μας πουλάνε διαφήμιση με χρονοχρέωση. Δηλαδή μας λένε θα βάλεις ένα banner εκεί που είτε θα εμφανίζεται μόνο του, είτε θα εναλλάσσεται με κάποιον άλλον, ό,τι επιλέξουμε και θα είναι σε αυτή τη σελίδα, σε αυτή την ενότητα, σε αυτή τη θέση και μας χρεώνουν, υπάρχει δυνατότητα να μας χρεώσουμε το κλικ με τις εμφανίσεις ή με χρονοχρέωση. Για 1 μήνα, για 2 εβδομάδες, για 6 μήνες είναι τόσο. Άλλη περίπτωση είναι να πάμε σε μια εταιρεία η οποία κάνει αυτή τη δουλειά. Είναι μια εταιρεία που κάνει διαφήμιση στο διαδίκτυο, κατασκευάζει sites κλπ. Εδώ λοιπόν έχουμε κάποιον ο οποίος θα είναι ο ενδιάμεσος και συνήθως πώς δουλεύει? Ερχόμαστε και του λέμε έχω τόσα λεφτά για να τα δώσω σε διαφημιστικό budget. Η χρέωση είναι συνήθως 10 με 15% επί του διαφημιστικού budget για την όλη διαδικασία. Δηλαδή, αν έχεις ένα διαφημιστικό budget 500 ευρώ το μήνα, θα σου πάρει κάποιος ένα 10 με 15% για να σου κάνει τη διαχείριση της διαφημιστικής σου καμπάνιας και θα φροντίσει αυτός να τοποθετήσει τη διαφήμισή σου εκεί που πρέπει για να δεις αποτέλεσμα και να συνεχίσει να σε έχει πελάτη. Έτσι. Βέβαια αυτά τα ποσά είναι πολύ μικρά, δηλαδή κανένας δεν δουλεύει για αμοιβή 50 ευρώ το μήνα ή 100 έναν πελάτη. Όσο μικρός και αν είναι. Ναι. Ακόμα και αν έχει δραστηριότητα. Όσο μικρός και αν είναι. Το ελάχιστο που είπαμε 2 φορές το μήνα. 2 φορές το μήνα, μην τα μπερδεύεις, είπαμε ότι θα μπαίνει κάποιος και θα ανανεώνει το site του 2 φορές το μήνα. Το ελάχιστο. Δεν είπαμε για διαφήμιση. Εγώ μιλάω τώρα για διαφημιστικό budget. Πόσα λεφτά έχεις για να διαφημίσεις το site σου γενικά? Δηλαδή τα 500 ευρώ το μήνα είναι λίγα. Γι' αυτό. Τα 500 ευρώ το μήνα δεν είναι λίγα, αλλά είναι λίγα το 10%. Είναι λίγο το 10%. Δηλαδή δεν θα ασχοληθεί κάποια εταιρεία για 50 ευρώ το μήνα. Θα ζητήσει περισσότερα. Θα σου πει minimum τόσο. Δεν θα κάτσει κάποιος να ασχοληθεί. Ακριβώς. Τι περιλαμβάνει η διαχείριση? Τι περιλαμβάνει η διαχείριση του διαφημιστικού budget? Περιλαμβάνει την επιλογή των καναλιών που θα χρησιμοποιηθούν για διαφήμιση, περιλαμβάνει το στήσιμο της καμπάνιας και την παρακολούθηση, ανανέωση κλπ. Το reporting. Και όλο το υλικό, δηλαδή μακέτες, μπανεράκια και τα δεις εσύ. Ακριβώς. Άρα πρέπει να πληρώσει και το γραφίστα. Ναι, πρέπει να πληρώσει και το γραφίστα. Υπάρχουν Υπάρχουν βέβαια περιπτώσεις όπως διαφήμιση στην Google που η ίδια η Google σε βοηθάει και φτιάχνεις δωρεάν και μόνος σου πάνε στα διαφημιστικά. Ή μπορεί να μην έχεις ένα γραφίστα, αλλά να πεις πάρε αυτή την φωτογραφία, βάλε πάνω και λίγα λόγια και βγάλει την ως διαφήμιση. Ή έχω ένα έτοιμο βίντεο. Ή έχω κάποιες φωτογραφίες, οπότε άμα μιλάμε για Facebook, εκεί πας, ανεβάζεις τις φωτογραφίες και γράφεις μόνος σου το κείμενο. Οπότε δεν χρειάζεται κάποιος γραφίστας να κάνει τη δουλειά. Βέβαια, σε αυτή την περίπτωση ισχύει αυτό που λέμε για τους αρχιτέκτονες. Αν θα μπείτε σε ένα σπίτι το οποίο έχει φτιάξει αρχιτέκτονας, θα καταλάβετε τη διαφορά από τα σπίτια κουτιά στα οποία ζούμε οι περισσότεροι. Οπότε η δουλειά ενός γραφίστα φαίνεται και κάνει διαφορά. Μια που αναφέραμε το βίντεο, επειδή ναι. Στην προηγούμενη ώρα λέγαμε δώσαμε βάση πολύ στη φωτογραφία πάνω στο site. Ναι. Το βίντεο πάνω στο site, πώς αξιολογείται από άποψη και Google ranking και παρουσίασης και πώς το αντιλαμβάνεται ας πούμε ο επισκέπτης σε σχέση με τη φωτογραφία?
Το βίντεο θέλει προσοχή για το τι είδους βίντεο θα ανεβάσει στο site. Μπορεί να ανεβάσει ένα βίντεο το οποίο να δείχνει, αν πουλάς γυναικεία είδη, να δείχνει μια πασαρέλα με αυτά τα είδη. Τα βίντεο που θα ανεβάζετε δεν μπορεί να είναι πάνω από 1 λεπτό, 1,5 το πολύ, δεν θα κάτσει να τα δει κανένας. Εκτός αν είναι βίντεο how to, δηλαδή πώς να φτιάξεις αυτό, πώς να συντηρήσεις εκείνο. Ή να έχεις ένα βίντεο, ας πούμε, 2 λεπτών για να δείχνεις τη γραμμή παραγωγής σου και να δείχνεις τέλος πάντων ότι το γάλα ή το τυρί ή το μέλι ή το λάδι ή δεν ξέρω και εγώ τι που φτιάχνεις είναι το καλύτερο γιατί προσέχεις κάθε στάδιο της παραγωγής κλπ. Και εννοείται ότι τα βίντεο δεν τα φορτώνουμε ποτέ στο site. Τα φορτώνουμε στο κανάλι μας στο YouTube και τα εμφανίζουμε στο site. Έτσι. Είναι διαφορετικό γιατί δεν κάθονται πάνω στον σερβερ που είναι το site και δεν το βαρύνουν. Κάθονται στο σερβερ του YouTube. Και απλά εμείς τα απεικονίζουμε και φαίνονται ότι είναι μέσα στο site μας, αλλά το βάρος το τραβάει το YouTube και όχι το site μας. Έλα. Μου είχε μιλήσει μια πολίτρια από το Χρυσόδικο για το Γουρά. Ναι. Το οποίο εγώ θεώρησα πολύ χρήσιμο εργαλείο για το site, το οποίο το έχει φτιάξει ο αδερφός μου που δεν είναι ούτε γραφίστας, ούτε ασχολείται με πληροφορική. Το Γουράν. Ναι. Όχι, το site μας. Α, γιατί άμα μου έλεγες ότι αδερφός σου έφτιαξε το Γουράν. Έφτιαξε το site και το Γουράν του έδωσε πολύ μεγάλη βαθμολογία. Το θεωρείται αξιόπιστο και αν υπάρχουν άλλα τέτοια εργαλεία για να μας βοηθήσουν στο στήσιμο του site. Το Gurang είναι ένα εργαλείο το οποίο, πώς το χρησιμοποιούμε τώρα, ξεφεύγουμε λίγο από τη διαφήμιση. Επειδή είπε και για στήσιμο του site και πόσο ψηλά μας ανεβάζει το... Δεν σε ανεβάζει το Gurang. Το Gurang τι κάνει, είναι ένα εργαλείο, gurang.com. Πας και βάζεις το όνομα του WOO rank. Βάζεις λοιπόν το όνομα του site και σου κάνει μια αξιολόγηση για το πόσο καλά είναι στημένο το site σου σε ό,τι αφορά στο SEO και σου λέει αυτό είναι καλό, αυτό είναι μέτριο, αυτό είναι κακό και σου δίνει και οδηγίες για το τι πρέπει να κάνεις. Κάποια από αυτά τα πράγματα μπορεί να τα κάνεις εσύ ο ίδιος, δεν χρειάζεται να είσαι expert σε κάτι, κάποια πρέπει να στα κάνει αυτός που σου έφτιαξε το site. Κλείνω όμως εδώ την παρένθεση γιατί έχουμε φύγει εντελώς. Έχουμε πάει σε ένα άλλο κομμάτι, το SEO. Δεν είναι AdWords αυτό. Ναι, το στήσιμο του site και οι συμβουλές που σου δίνει σε βοηθάνε. Δεν σε βοηθάνε για το AdWords, σε βοηθάνε για την κατάταξη στα οργανικά αποτελέσματα. Το AdWords είναι η διαφήμιση. Πληρωμένες καταχωρήσεις στην Google. Δεν έχει καμιά σχέση το Gurang. Πού έχουμε μείνει? Μέσω ενός ad network. Αυτό είναι ακόμα πιο σοβαρό, τα λεφτά που θα σου πάρουν εκεί είναι ακόμα περισσότερα. Έτσι. Το ad network είναι μια εταιρεία η οποία συνεργάζεται με sites για να βάζει διαφημίσεις. Και έχει 30, 40, 50. Και συνήθως τα ad networks ειδικεύονται σε κάποιο κλάδο, ας πούμε αθλητικά sites. Αλλά μπορεί να είναι και ad networks τα οποία έχουν από όλα τα sites. Το μειονέκτημα με τα ad networks είναι ότι προσπαθούν να κρατήσουν όλα τα sites με τα οποία έχουν σχέση ευχαριστημένα, οπότε θα πρέπει, αν αποφασίσετε να πάτε σε ad network, να ρωτήσετε και να σας πούν σε ποια sites προτείνουν να μπει διαφήμιση. Είναι όπως όταν πηγαίνατε κάποτε σε διαφημιστικές εταιρείες και τους λέγατε σε ποια κανάλια θα με βάλεις και σου λέγανε στον Αντένα, στον Μέγκα, στο Star, στο ρο. Γιατί θέλουν να τους κρατήσουν όλους ευχαριστημένους. Να τους πεθάνω. Ναι. Όταν λέμε για το ad networks εννοούμε ότι στο συγκεκριμένο site που συνεργάζεται η διαφημιστική αυτή εταιρεία, προφανώς δεν συνεργάζεται με ένα site, με πολλά. Γι' αυτό λέγεται και ad network. Με όποιο επιλέξει θα σε βάλει να διαφημιστείς μέσα στο συγκεκριμένο site με τη μορφή ενός κειμένου που θα μιλάει για σένα. Γιατί έχω δει σε κάποια ειδησιογραφικά site, μέσα στη ροή των ειδήσεων, πετάγεται και ένα κειμενάκι. Αυτό πώς το είπαμε προηγουμένως?
Native. Native advertising. Αυτό είναι το native advertising. Η διαφήμιση η οποία μοιάζει με το περιεχόμενο του site δεν είναι φιλοξενή. Όχι, δεν είναι. Μπορεί ένα network να σου πουλήσει native διαφημίσεις, αλλά είναι η μορφή της διαφήμισης. Τι έχει μείνει? Affiliate agency, νομίζω το καλύψαμε. Είναι το affiliate marketing και advertising. Είναι δηλαδή ότι είναι το ad network, μόνο που εδώ είναι affiliate network και αλλάζει ο τρόπος πληρωμής. Εδώ πληρώνουμε με το αποτέλεσμα. Ωραία. Το πώς πληρώνουμε νομίζω το καλύψαμε. Μπορούμε να πληρώσουμε με τις εμφανίσεις ή με τα clicks ή με τις ενέργειες ή με τη χρονική περίοδο. Σε κάποιες περιπτώσεις έχουμε δικαίωμα να επιλέξουμε, σε κάποιες άλλες δεν έχουμε δικαίωμα να επιλέξουμε. Ας πούμε, στην Google δεν έχουμε δικαίωμα να επιλέξουμε χρονική περίοδο, είναι ή με τα clicks ή με τις εμφανίσεις ή με το αποτέλεσμα. Στα networks πληρώνουμε είτε με χρονοχρέωση, τη χρονική περίοδο δηλαδή, είτε με clicks είτε με εμφανίσεις. Άμα πάμε μόνοι μας σε ένα site, συνήθως το site θα θέλει να μας χρεώσει με τη χρονική περίοδο. Γιατί δεν θέλει να μας βάλει στο τρυπάκι να αρχίσουμε να μετράμε το αποτέλεσμα των clicks ή των εμφανίσεων. Σου λέει τόσα χρήματα για μια χρονική περίοδο τάδε και τέλος. Βέβαια εμείς πρέπει να τους ζητήσουμε να μας δώσουν αναφορά για τα clicks ή για τις εμφανίσεις. Οκ, εγώ θα σε πληρώσω για 6 μήνες ή για 2-3 εβδομάδες ή για 1 μήνα. Πες μου όμως πόσα clicks έγιναν και πόσες εμφανίσεις. Τον εμπιστευόμαστε? Εδώ έρχεται είτε το digital agency είτε το ad network να λειτουργήσει ως ο ενδιάμεσος τον οποίο θα εμπιστευτείς για να σου πει ότι τελικά η διαφήμισή σου εμφανίστηκε τόσες φορές ή πήρε τόσα clicks. Εδώ έχουμε τη στόχευση. Στόχευση social media. Μπορούμε να στοχεύσουμε με βάση τα δημογραφικά στοιχεία. Ηλικία, φύλο, γεωγραφική περιοχή, γλώσσα, ενδιαφέροντα, με βάση τον ανταγωνισμό, με βάση του τι έκανε κάποιος ή δεν έκανε στο site. Πώς? Τα social media δεν σου δίνουν τα ονόματα ή τις διευθύνσεις ή τα emails ή τα τηλέφωνα των ανθρώπων οι οποίοι μιλάνε αγγλικά, είναι 23 με 33 και μένουν στο Εδιμβούργο. Απλά σου δίνουν τη δυνατότητα με κάποια μενουδάκια που έχουν να πεις εγώ θέλω να κάνω μια διαφήμιση η οποία να στοχεύσει σε αυτόν, σε αυτόν, σε αυτόν και σε αυτόν. Σε αυτή την κατηγορία των ανθρώπων. Προφανώς υπάρχουν σεμινάρια που μπορούμε να κάνουμε για να τα μάθουμε όλα αυτά. Ναι. Ή είναι πολύ δύσκολο για έναν από εμάς? Όχι, δεν είναι καθόλου δύσκολο. Υπάρχουν σεμινάρια, αν ψάξετε στο διαδίκτυο, υπάρχουν πολλοί που κάνουν σεμινάρια. Λίστες. Εδώ, αν έχουμε ήδη ένα πελατολόγιο, έχουμε τα τηλέφωνά τους ή τα email τους, μπορούμε να τα φορτώσουμε στο Facebook. Το Facebook θα βρει ποιοι από αυτούς έχουν προφίλ με αυτό το τηλέφωνο ή με αυτό το email και μπορούμε να φτιάξουμε μια καμπάνια η οποία να στοχεύει μόνο σε αυτούς. Θα μου πεις γιατί να το κάνουμε αυτό, αφού έχουμε τα mail τους, άρα μπορούμε να τους στείλουμε ένα email. Σωστά. Αν κάποια στιγμή δούμε με την πλατφόρμα που έχουμε και βλέπουμε ποιοι ανοίγουν και ποιοι κλικάρουν ότι αυτοί δεν ανταποκρίνονται μέσα από το email, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε αν θέλουμε αυτή τη μέθοδο, δηλαδή να τους στοχεύσουμε μέσα από το Facebook. Ναι. Έχω τα κινητά. Τα περνάω μέσα στο Facebook και μου λέει αν έχουν... Και σου κάνει μια αντιστοίχηση και σου λέει πόσοι από αυτούς έχουν προφίλ. Πόσοι, όχι ποιοι. Πόσοι. Οπότε το ξέρεις. Είχαμε κάνει μια καμπάνια για μια εταιρεία η οποία είχε πάνες, πουλούσε πάνες για μωρά. Και
βρήκαμε λίστες από γυναίκες οι οποίες είχαν γεννήσει στα 3 μεγάλα μευτήρια τα τελευταία 2 χρόνια και η καμπάνια βέβαια πήγε φοβερά. Γιατί στοχεύεις... Οι λίστες που τις πήραμε. Ένα παράδειγμα δεν θα το πει. Διαγνώτης ήταν. The Greek way. Ο πελάτης ήταν διατεθειμένος να πληρώσει για να έχει αποτέλεσμα. Δηλαδή, αν έχω 100.000 email και να φορτώσω στο Facebook, όλα να Ναι. και δεν θα έχω πρόβλημα με την... Σπαμ. Όχι. Γιατί δεν στέλνεις email, κάνεις διαφήμιση η οποία εμφανίζεται σε αυτούς. Και αυτή δεν μπορεί να χωρεί εγώ δεν ζήτησα. Εάν έχει τους όρους από κάτω... Είναι μέσα στο Facebook. Είναι μέσα στο Facebook. Έχουν συμφωνήσει για να χρησιμοποιούν το Facebook ότι βλέπουν διαφημίσεις και εσύ έχεις τα email τους, αλλά δεν τους στέλνεις email. Δεν ξέρω αν έχουν Facebook. Πώς? Μα γι' αυτό λέω ότι σου κάνει το Facebook μια αντιστοίχηση και σου λέει ότι από τους 100 αυτές χιλιάδες βρήκα τόσους. Και άρα το group στο οποίο μπορεί να στοχεύσεις είναι τόσοι. Δεν σου δίνει άλλα στοιχεία τους. Ακριβώς. Να ρωτήσω, η αγνώτης ήταν. Πώς? Η αγνώτης. Η αγνώτης, όχι. Η εταιρεία πλέον. Όχι, όχι. Α, δεν ήταν. Γιατί λέω, αν ήταν αυτή θα σας έλεγα πήγατε πολύ καλά, γιατί εγώ που είμαι στο αντικείμενο μου βγαίνουν όλη την ώρα αυτές οι διαφημίσεις. Ναι, κάνει μεγάλη καμπάνια ο συγκεκριμένος. Αλλά δεν ήταν αυτή, όχι, ήταν μια μικρή. Φάση ζωής. Αραβωνιάστηκα, παντρεύτηκα, έκανα παιδί, έπιασα δουλειά, μετακόμισα κλπ. Χώρισα. Πώς τα ξέρει όλα αυτά το Facebook? Του τα λέμε εμείς. Θα εκπλαγείτε αν κάνετε μια αναζήτηση. Ας πούμε έκανα εγώ για πλάκα μια αναζήτηση αραβωνιασμένες γυναίκες στη Θεσσαλονίκη. Για πλάκα. 10.000. Όχι, δεν ήταν ακριβώς για πλάκα, ήταν σε ένα σεμινάριο για αλήθεια. Μπορούμε να στοχεύσουμε επίσης σε ανθρώπους που έχουν συγκεκριμένες συσκευές. Έστω ότι πουλάμε κάποιο παιχνίδι, κάποιο software ή κάτι το οποίο παίζει σε κάποιες συσκευές και δεν παίζει σε άλλες. Ή είμαστε μια εταιρεία, δεν είστε σε αυτή την κατηγορία, αλλά είμαστε ένας μεγάλος, ας πούμε, πάροχος κινητής τηλεφωνίας και θέλουμε να στοχεύσουμε στον ανταγωνισμό. Μπορούμε να το κάνουμε. Παρόμοια μπορούμε να κάνουμε και με το Google. Δημογραφικά στοιχεία, γεωγραφική στόχευση. Η γεωγραφική στόχευση στην Ελλάδα στο Google δεν λειτουργεί σωστά, αλλά δουλεύει όλο και καλύτερα. Δεν μπορείς δηλαδή να στοχεύσεις συγκεκριμένες μικρές πόλεις κάτω από 100.000 κατοίκους, αλλά σε πόλεις στην Ελλάδα οι οποίες είναι πάνω από 100.000 κατοίκους, περίπου, μπορεί να στοχεύσεις και να πεις θέλω η διαφήμιση μου να εμφανιστεί μόνο στην Πάτρα. Και να εμφανιστεί όντως μόνο στην Πάτρα. Αλλά όχι σε συγκεκριμένη περιοχή. Όχι σε συγκεκριμένη περιοχή. Ενώ μέσω Facebook μπορεί να πεις με επίκεντρο την επιχείρησή μου που είναι Κλαθμόνος 15, θέλω γύρω-γύρω τα 3 χιλιόμετρα. Να στοχεύσω μόνο εκεί. Αλλά σε πόλη που έχει πάνω από 5.000 κατοίκους. Όχι. Με το Facebook μπορείς να στοχεύσεις όπου θέλεις. Με την Google όμως, Ναι. στον προφίλ ηλία, Όταν στο Facebook βάζεις να σου πω το 10 χιλιόμετρα για την επιχείρησή σου, η οποία είναι Αθήνα, συγκεκριμένα από το Κοροπή, μπορώ να βάλω και Νέα Υόρκη από αυτή. αν θέλεις μπορείς. Δεύτερη στόχευση. Δεύτερη στόχευση. Εννοείται. Όχι στον ίδιο στόχο, σαν ξεχωριστό στόχο. Χωριστό, ναι. Είτε στην ίδια διαφημιστική καμπάνια, είτε χωριστά. Οι μέρες και ώρες της ημέρας, αυτό μπορεί να το κάνεις και στα social media, να πεις δηλαδή ότι εγώ θέλω η διαφήμιση να βγαίνει Παρασκευή, Σάββατο, η Παρασκευή να βγαίνει 6 με 11 το βράδυ, το Σάββατο να βγαίνει από τις 9 μέχρι τις 3 το μεσημέρι. Ποιες είναι οι πιο καλές ώρες εκεί περίπου να Οι πιο καλές ώρες. Ο κόσμος ψάχνει Παρασκευή, Σάββατο και ψωνίζει Δευτέρα, Τρίτη online. Αν είναι να ψωνίσει offline, να έρθει στο κατάστημα, ψάχνει Παρασκευή και έρχεται το Σάββατο και ψωνίζει. Παρασκευή θα πρέπει να τρέχει. Οπότε Παρασκευή πρέπει να τρέχει διαφήμιση. Και αγοράζουν μέσα τις δουλειές. Έχουν και ώρες Ναι, που
αυτό παίζει που λέτε. Δηλαδή τρέπονται να αγοράσουν μέσα από τη δουλειά, οπότε κάνουν την αναζήτηση, πρέπει να παίζει η διαφήμισή σου, αλλά την αγορά μπορεί να την κάνουν το βράδυ στο σπίτι. Ή να ψάξουν από το κινητό και να έρθουν το βράδυ και να αγοράσουν από το κομπιούτερ που έχουν στο σπίτι. Συνήθως το βράδυ μπαίνουν και ψάχνουν. Γενικά στην Ελλάδα το 6-11 είναι μια δυνατή ώρα για διαφημίσεις. Αλλά και το πρωί-πρωί. Δηλαδή, πολλοί όταν πάνε στη δουλειά κάνουν την αναζήτησή τους, μπαίνουν στα γρήγορα μέχρι τις 9-9.30 και επειδή τώρα όλοι μας έχουμε, πάρα πολλοί κόσμος έχει ένα ταμπλετάκι ή ένα κινητό το οποίο είναι 5-5,5 ιντσών και μπορεί να δει διάφορα πράγματα κλπ. Δεν μας σταματάει από το να κάνουμε την αναζήτηση στη δουλειά, άσχετα αν η δουλειά δεν μας δίνει τη δυνατότητα να συνδεθούμε στα social media ή έχει firewalls κλπ. Έχουν ξεπεραστεί αυτά. Οι αναζητήσεις δηλαδή γίνονται, οπότε εκεί είναι καλό να εμφανιστεί η διαφήμιση μας. Αλλά όταν έχουμε μια καμπάνια στην Google και είμαστε ένα e-shop, μπορούμε να την έχουμε στήσει έτσι ώστε να βλέπουμε ποιες μέρες και ποιες ώρες της ημέρας ήρθαν οι πωλήσεις. Οπότε να ξέρουμε ότι βλέπω ότι οι πωλήσεις γίνονται το βράδυ, μετά τις 11. Άρα εκεί μπορούμε να πάμε και να πούμε για τις διαφημίσεις μετά τις 11 το βράδυ θέλω να δώσω περισσότερα χρήματα για να γίνει ένα κλικ. Γιατί αυτό το κλικ έχει περισσότερες πιθανότητες να μου φέρει ένα πελάτη. Οπότε μπορώ να το ρυθμίσω έτσι ώστε να είμαι στο πικ ακριβώς. Εγώ λοιπόν το καλοκαίρι πήγα στο Όσλο. Ναι. Έχω ένα iPad. Φτάνω λοιπόν στο Όσλο και όλες οι διαφημίσεις ήταν όλες στα νορβηγικά. Χωρίς να έχω ψάξει τίποτα στην Νορβηγία, χωρίς να είμαι Νορβηγίδα. Δηλαδή φαίνεται ότι δεν είμαι Νορβηγίδα και ότι απλά πήγα εκεί πέρα. Πώς έγινε αυτό? Αυτό έγινε γιατί, και μου δίνεις έτσι μια ωραία πάσα να πω πώς μπορούμε να στοχεύσουμε αυτούς που ενδιαφέρονται για μας και βρίσκονται στο εξωτερικό μέσα από την Google ή και μέσα από το Facebook. Αυτό έγινε γιατί προφανώς εκεί αυτόματα σου μπήκε το google.n κάτι, δεν ξέρω. Οπότε αν έψαχνες στα αγγλικά και όχι στα ελληνικά, αν έψαχνες στα ελληνικά θα σου έκαναν ελληνικές διαφημίσεις. Αλλά επειδή έψαχνες στα αγγλικά, αυτός είδε μια γλώσσα που είναι διεθνής και πήγε στο αμέσως επόμενο βήμα για να καταλάβει σε ποια γλώσσα εσύ μιλάς και πήγε στη μηχανή της Google, η οποία ήταν η νορβηγική, γι' αυτό σου βγήκανε τα νορβηγικά. Ακριβώς. Αλλά τι μπορεί να κάνει κάποιος? Μπορεί να πει θέλω να στοχεύσω όλους όσους βρίσκονται σε μια περιοχή στην Ελλάδα μέσα από την Google, αλλά θέλω να στοχεύσω και αυτούς οι οποίοι ενδιαφέρονται. Αν δηλαδή έχεις μια ταβέρνα στην πλάκα, μπορεί να στοχεύσεις σε αυτούς οι οποίοι είναι στο εξωτερικό και κάνουν αναζήτηση ταβέρνα ή ρέστοραν, πλάκα, Γκρίς ή Άθενς ή οτιδήποτε. Και να βγαίνει η διαφήμισή σου και σε αυτούς οι οποίοι είναι αυτή τη στιγμή στην περιοχή, αλλά και σε αυτούς οι οποίοι είναι εκτός Ελλάδος, αλλά κάνουν τη σχετική αναζήτηση. Δεν είναι πιο ακριβώς μια διαφήμιση? Όχι. Πώς μπορώ να το κάνω αυτό? Πώς μπορείς να το κάνεις? Όταν πας στις επιλογές της περιοχής, επιλέγεις εκεί που λέει αυτούς που βρίσκονται ή ενδιαφέρονται για την περιοχή. Ποιο εργαλείο λοιπόν θα επιλέξουμε τώρα? Γιατί με ρωτήσατε πού θα κάνουμε διαφήμιση. Άρα αυτή η αναζήτηση έρχεται σε συνάρτηση με αυτούς που ενδιαφέρονται για την περιοχή μου. Αν θέλω να το κάνω να ενδιαφέρονται για το προϊόν, δηλαδή κάποιος που είναι στο εξωτερικό, αλλά θέλει να αγοράσει ας πούμε τσουρέκια από την Ελλάδα. Ωραία. Πώς θα στοχεύσεις λοιπόν? Πώς το κάνω στο Google? Ψάχνει κάποιος, θα πρέπει να σκεφτείς πώς θα σε ψάξει. Greek Sweets. Οπότε λες, θα κάνω μια καμπάνια, θα την ονομάσω Greek Sweets και θα βάλω τη λέξη κλειδί, τις λέξεις κλειδιά Greek Sweets και όλες τις παρεμφερείς που περιγράφουν το προϊόν σου και η στόχευση θα είναι σε διάφορες χώρες. Οπότε όποιος κάνει αυτή την αναζήτηση με αυτές τις λέξεις κλειδιά
θα βγαίνει η διαφήμισή σου. Παράδειγμα. Αλλά, δεν θα τον να συμπληρώσω, καλό είναι όταν κάνουμε διαφήμιση στην Google για χώρες εκτός Ελλάδος, το site μας, η διαφήμισή μας και η λέξη κλειδιά που θα βάλουμε να είναι στην τοπική γλώσσα. Έχει πολύ μεγαλύτερες πιθανότητες κάποιος και να εμφανιστεί η διαφήμιση, αλλά και να αγοράσει τελικά. Στο συγκεκριμένο προϊόν, επειδή ο Τερκελής είναι πιο γνωστό στο τσουρέκι, δεν του συμφέρει να πάει βάση στα likes που έχουμε γύρει στο Τερκελή και να στείλει. Θα μπορούσε να κάνει μια στόχευση. Δηλαδή αυτό νομίζω ότι είναι πολύ πιο συγκεκριμένο. Όλοι το ξέρουμε ότι θα κάνουν likes στο Τερκελή, οπότε το τσουρέκι είναι αναγνωρίσιμο προς τα εκεί. Με ρώτησε για την Google. Γι' αυτό απάντησα για λέξη κλειδιά κλπ. Μπορεί να κάνει στόχευση κάποιος στην Google με βάση τη λέξη που περιγράφει τον ανταγωνιστή του. Τερκελής. Δηλαδή το τσουρέκι σε πάει κατευθείαν σε αυτό. Εδώ στην Ελλάδα. Εδώ στην Ελλάδα. Με αυτό δεν μοιάζει. Είπε για το εξωτερικό. Ναι, αλλά στην Ελλάδα είναι στόχοι. Είναι στην Ελλάδα και μπορεί να θέλει κάποιο να κάνει like στο Τερκελή. Θα μπερδεύεις. Κάνει like σημαίνει Facebook. Εμείς μιλάμε για Google τώρα. Αυτό μπορεί να κάνει στο Facebook. Ναι, αλλά και πάλι. Με έτοιμο, δεν βάλεις... Όχι. Ακόμα δεν μπορείς να το κάνεις με λέξη κλειδιά. Όχι. Άμα το ανακοινώσει και αυτό, τότε είναι ο πόλεμος. Οπότε το ηθικό δίδαγμα είναι, επειδή συντάξεις δεν πρόκειται να πάρουμε, αγοράστε μετοχές Facebook και Google. Ποιο εργαλείο επιλέγουμε τώρα? Ναι. Πώς? Είναι εκτός του σεμινάριου αυτό. Δισεκατομμύρια δεν φορολογείται στην Ελλάδα. Δισεκατομμύρια από εμάς. Από εμάς. Δεν ακούω την ερώτηση. Δεν ακούω την ερώτηση. Διαφημίζεσαι στην Google. Γιατί διακόπτεις κάτι στην Google, διαφήμιση δεν έχεις να πληρώσεις, δεν πληρώνεις. Σε τιμωρεί γι' αυτό? Όχι. Σε κάθε γιατί το νομίζω σε τιμωρεί δεν είναι επιχείρημα. Ναι, το συμβάλλον. Αν δεν θέλετε να τα μοιραστείτε. Όταν διέκοψαν τη διαφήμιση, παρότι είχαν λέξει κλειδιά και τα λοιπά, πάντα πηγαίναμε στην πέμπτη έκτη σελίδα. Γιατί όταν είχατε τη διαφήμιση στα οργανικά αποτελέσματα βγαίνατε ψηλά. Όχι στη διαφήμιση. Στη διαφήμιση αφόσον πληρώνετε θα βγαίνατε. Άμα σταματήσει η διαφήμιση, θα συνεχίσει να βγαίνει, δεν γίνεται. Ναι, δεν βγαίνει, πούμε, με βάση τις λέξεις σε ανάλογη σελίδα. Είναι πάρα πολύ δύσκολο. Μα έτσι είναι, αφού δεν έχεις έτσι. Όχι. Θέλω να σε ρωτήσω, πανέρχομαι πριν σε αυτό που είπες, κάνουμε μια διαφήμιση στην Google, χρησιμοποιούμε λέξη κλειδιά, απευθυνόμαστε σε κάποια κράτη εξωτερικά. Και είπες ότι είναι καλό να γράψουμε τις λέξεις κλειδιά στην τοπική γλώσσα. Σωστά. Εννοείς αν απευθυνόμαστε στην Ολλανδία, στα Ολλανδικά, αν είναι Σαουδική Αραβία, στα Αραβικά. Αυτό σημαίνει μετάφραση και σημαίνει κόστος όμως. Ναι, αλλά. Και μετά πώς θα το συνεχίσεις αυτό να το καλύπτεις? Κοίταξε, η μετάφραση θα γίνει μία φορά. Η μετάφραση θα γίνει μία φορά. Αλλά από εκεί και πέρα, άμα μπει στη διαδικασία να μιλήσει και αυτός έχει μάθει στα αραβικά, θα θέλει και όλη τη διαδικασία να ακολουθεί. Αν πρόκειται να μιλήσει, εντάξει, δεν θα μιλήσει στα αραβικά, αλλά αν μιλάμε για online πωλήσεις, οι πιθανότητες να σε πάρει κάποιος τηλέφωνο από τη Σαουδική Αραβία για να σε ρωτήσει ώστε να αγοράσει είναι λίγες. Οι πιθανότητες όμως να ψάξει τη γλώσσα του, να δει μια διαφήμιση στη γλώσσα του, να την κλικάρει και να έρθει σε ένα site που μιλάει τη γλώσσα του και μετά να κάνει την αγορά, είναι υψηλότερες. Τώρα, μην το πάμε ή όλα ή τίποτα, δηλαδή μην σκεφτείτε, δηλαδή πρέπει να μεταφράσω σε 50 γλώσσες. Όχι, αλλά είναι 4-5 γλώσσες. Ναι. Οπότε θα κάνεις μια καμπάνια και δεν είναι ανάγκη να το ξεκινήσεις αμέσως με αυτόν τον τρόπο. Λες, ποια είναι η αγορά στην οποία θα πουλήσω σίγουρα περισσότερο και θα πάει καλά? Στη Γερμανία, ας πούμε. Θα στήσω μια καμπάνια στα γερμανικά. Πώς καταφέρνεις να ανέβεις όσο γίνεται πιο ψηλά? Πολλές επαναλήψεις της λέξης κλειδιά, ένας τρόπος? Μιλάμε για SEO τώρα ή για διαφήμιση? Γιατί άλλο τα οργανικά αποτελέσματα και άλλο τα διαφημιστικά. Τα διαφημιστικά είναι όταν πληρώνεις. Τα οργανικά είναι άλλο κομμάτι, δεν νομίζω ότι προλαβαίνουμε να το πούμε.
ας πούμε αυτά που έχουμε προγραμματίσει και αν θέλετε να μείνετε παραπάνω, εγώ μένω όσο θέλετε. Ένα δίλεπτο διακοπής. Ένα δίλεπτο να το κάνουμε, αλλά να πούμε ένα τελευταίο ποιο εργαλείο να επιλέξουμε. Να επιλέξουμε Google, να επιλέξουμε social media. Το δυνατό σημείο των social media είναι η στόχευση. Δηλαδή σου δίνουν πολύ καλή στόχευση, όχι μόνο για τα δημογραφικά στοιχεία, αλλά και για lifestyle και για συμβάντα της ζωής κλπ. Οπότε είναι δυνατό σε αυτό το κομμάτι. Τώρα βέβαια και η Google το προσπαθεί, αλλά μιλάμε για διαφημίσεις με banners πάντα. Έτσι. Όταν μιλάμε για διαφημίσεις κειμένου που θα βάλεις όταν κάποιος κάνει μια αναζήτηση στη μηχανή, εκεί είναι λίγο διαφορετική η φιλοσοφία της διαφήμισης. Εκεί ο υποψήφιος πελάτης σε ψάχνει ενεργά. Δηλαδή μπαίνει μέσα και γράφει τσουρέκια τάδε. Οπότε θα βάλεις μια διαφήμιση κειμένου και θα τη δει κάποιος που πραγματικά σε ψάχνει. Ενώ στα social media δεν σε ψάχνει, απλά σκέφτεσαι εσύ ποιο κοινό ενδιαφέρεται για αυτό που πουλάω, αυτό, και το στοχεύεις. Και τους δείχνεις μια διαφήμιση, η οποία μπορεί να είναι βίντεο, μπορεί να είναι πολλές φωτογραφίες, μπορεί να είναι μία φωτογραφία. Αλλά για κάποιους κλάδους, όπως είναι ό,τι έχει να κάνει με τη γυναίκα. Η αποτελεσματικότητα της διαφήμισης στα social media είναι υψηλότερη με χαμηλότερο κόστος. Το λέω τόσο απλά, δηλαδή η εμπειρία έχει δείξει αυτό. Πώς? Στα τρόφιμα, να αγοράσεις δηλαδή μέλι ή λάδι. Όχι τόσο πολύ όσο στο θέμα γυναίκας. Βιολογικά παίζουν. Βιολογικά προϊόντα κλπ. Ναι, είναι πιο ένθερμοι οι οπαδοί των βιολογικών και τα ψάχνουν. Instagram. Το Twitter όχι τόσο δυνατό. Το Instagram είναι δεύτερο. Ναι. Για την Ελλάδα ναι. Είναι το Facebook, αλλά είναι ένα άλλο social media. Pinterest έχει κάποιους οπαδούς, αλλά όχι πάρα πολλούς. Ναι. Έχει σχέση με κατασκευές, με διακόσμηση, με κοσμήματα. Ναι. Διάλειμμα. Το έτσι. Το έτσι είναι άλλο. Είναι μια πλατφόρμα που σου επιτρέπει να ανεβάζεις προϊόντα και να τα πουλάς. Το Scrooge πολύ δυνατό. Όσοι οι πελάτες με e-shops παίξανε Scrooge, είδανε διαφορά. Ναι, αλλά είναι παραδοτικό αυτό. Είναι παραδοτική αυτό. Δεν έχουν επαναληψιμότητα γιατί εξαρτάται από το e-shop. Αν θες να ξεστοκάρεις, αν έχεις δυνατή τιμή, μια τελευταία ερώτηση και μετά διάλειμμα. Είχε προλάβει. Στο περιοχή, ήθελα να ρωτήσω κάτι που έχει κάνει εντύπωση αγοράζοντας από κάποιο site εξωτερικού. Ναι. Πρώτη ύλη συγκεκριμένα για το διάλογο. Παίρνοντας στο site της υπηρεσίας, παράδειγμα, γίνει πανεράκι και το προμηθευτεί. Διαφημιστικό. Το πρόλαβε τώρα για τα λοιπά. Παίρνοντας σε τελείως διαφορετικά site. Αυτό που λέει, που έχεις την αίσθηση ότι σε κυνηγάει μια διαφήμιση, είναι το λεγόμενο επαναληπτικό marketing. Το κάνει και η Google και το Facebook και είναι αυτό που λέγαμε, η δυνατότητα να δείχνεις τη διαφήμισή σου σε κάποιον που πήγε στο site σου και έκανε κάτι ή δεν έκανε κάτι. Από τα cookies όλα αυτά, Ανεξάρτητα. Ναι. αυτό. Αυτό είναι κακή χρήση του εργαλείου από αυτόν που έστησε τη διαφήμιση. Γιατί μπορεί να βάλει ότι θέλω η διαφήμιση μου να του εμφανίζεται τόσες φορές ή για τόσο χρονικό διάστημα. Οπότε δεν το έχει ρυθμίσει. Ένα γρήγορο τσιγάρο για όσους καπνίζουν.